στιγμή. Αυτό δεν είναι σωστό. Άμα τραβήξουμε και οι δύο, θα το βγάλουμε στα χέρια. Τι είπες? Βλακίες λέει, αντιδικαστά. Μέτρα μέχρι το 3. 1, 2, 3. Θεατρική παράσταση με το κλασικό έργο του Μπέρτολτ Μπρέχτ, Ο κύκλος με την κυμολία, ανέβασαν Έλληνες μαθητές στο Förderschule του Ντίζελντορφ σε μια προσπάθεια των καθηγήτριών τους να οξύνουν την κριτική σκέψη των παιδιών, αλλά και να τους διδάξουν την ελληνική γλώσσα μέσα από το θεατρικό κείμενο. Μιλήσαμε για τον Μπρέχτ, στο μάθημά μας βέβαια. Αυτό δεν ήταν κάτι που το παρουσιάσαμε απλώς στους γονείς χωρίς να ξέρουν τα παιδιά. Πήραμε διάφορα θέματα, για παράδειγμα μετανάστες. Τα παιδιά βλέπουν καθημερινά στις ειδήσεις τα καράβια που έρχονται από την Αφρική προς την Ιταλία, Ελλάδα, τους μετανάστες, τις καταστροφές που γίνονται τριγύρω τους, ακούν για πολέμους. Δηλαδή όλα αυτά τα θέματα τα πήραμε στο μάθημα, όσο πιο απλά μπορούσα βέβαια, για να καταλάβουν και τη γλώσσα. Και τα συζητήσαμε, γιατί θεωρώ ότι ο Μπρέχτ είναι πραγματικά επίκαιρος. Και τα παιδιά μας δεν μαθαίνουν στο ελληνικό σχολείο μόνο τη γλώσσα, αλλά μαθαίνουν να έχουν και μια κριτική σκέψη. Ζούμε σε μια εποχή που πρέπει να είμαστε σκεπτόμενοι άνθρωποι, να έχουμε κρίση, μια κριτική σκέψη και να φιλτράρουμε αυτά που γίνονται γύρω μας, που βλέπουμε και ακούμε, και να προσπαθούμε όλοι μαζί για έναν καλύτερο κόσμο. Η εν λόγω παράσταση, η οποία απέσπασε το θερμό χειροκρότημα των παρισταμένων, γονέων, κηδεμόνων και των ίδιων των μαθητών, επελέγει να ενταχθεί στο πλαίσιο της σχολικής καλοκαιρινής γιορτής των Ελλήνων μαθητών, οι οποίοι παρακολουθούν μαθήματα σε γερμανικό σχολείο και μία φορά την εβδομάδα διδάσκονται ελληνικά. Τι τάξη πας εσύ, Ελένη? 7η στο γερμανικό σχολείο. Και ποιο ρόλο είχες στο έργο? Είμαι φοιτητής. Ήσουν φοιτήτρια. Ναι. Μάλιστα. Και είχες μεγάλο ρόλο? Εντάξει, αρκετό. Τα κατάφερες όμως, το έμαθες? Ναι. Τι ακριβώς μας αφηγήθηκες? Αφηγήθηκα τη ζωή του Μπρέχτ και τα ποίηματά του, τα έργα του, όλα όσα είχε κάνει στη ζωή του. Μάλιστα. Και τι θα σου μείνει από αυτή την γιορτή, από αυτή την εκδήλωση? Ότι αυτός ήταν πολύ καλός άνθρωπος και ήταν δίκαιος και δεν ήταν, τις πολέμησε, βοηθούσε τους φτωχούς ανθρώπους και όλα αυτά στον Παγκόσμιο Πόλεμο. Εγώ ήμουν επίσης αφηγήτρια και εγώ είπα μαζί με την Ελένη και τον Ηρακλή, είπα μαζί με αυτούς για τα έργα που έκανε και για την βιογραφία του. Και είμαι κατανθουσιασμένη με την κυρία Μίγκου, με αυτό που παρουσίασε σήμερα και με τα παιδιά προπαντός. Γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά στο σχολείο. Η δασκάλα ασχολείται πολύ με θέματα της καθημερινότητας, θέματα που είναι πολύ σημαντικά για τα παιδιά. Και ελπίζω τουλάχιστον τα παιδιά μας να έχουν καταλάβει όλο το υπόβαθρο αυτής της δουλειάς, αλλά φαίνεται ότι πραγματικά έγινε πάρα πολύ καλή δουλειά. Καλή δασκάλα, νοιάζεται πολύ για μας, προσπαθεί να μάθουμε γράμματα, αγωνίζεται να μάθουμε κάτι. Στην πρωτότυπη γιορτή το παρόν έδωσε ο εφημέριος του Ιερού Ναού Αγίου Ανδρέα, ο οποίος περιέγραψε στο radio.gr.de την ομοιότητα της ιστορίας του Μπρέχτ με αναφορές της Αγίας Γραφής. Μου θύμισε πάλι, γιατί εγώ παπάς είμαι, υποχρεωτικά πρέπει να σκέφτομαι με βάση την Αγία Γραφή και την παράδοση της Εκκλησίας, έτσι. Μου θύμισε λοιπόν το Χριστό με τον Πιλάτο. Έτσι. Είναι ο ισχυρός εκεί, είναι ο αδύνατος από εκεί. Είναι ο όχλος από εδώ και είναι ο άρχοντας που δεν έχει τη δύναμη να δει την αλήθεια. Και επομένως έχω μια αναμέτρηση του ψεύδους και της αλήθειας, του ισχυρού και του αδύνατου, της αγάπης και του θανάτου.